Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Sparmacetto Robotics. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο YouTube σχετικά με την τεχνητή νοημοσύνη. Σε αυτό το έκτο βίντεο της σειράς μας τεχνητή νοημοσύνη τα βασικά, θα γνωρίσουμε τα νευρονικά δίκτυα, θα ξεκαθαρίσουμε περί τίνος πρόκειται και με τον τρόπο αυτό θα προσθέσουμε άλλο ένα μικρό λιθαράκι, θα κάνουμε άλλο ένα μικρό βήμα προς την κατανόηση της τεχνητής νοημοσύνης. Δεν πρέπει λοιπόν να ξεχνάμε ότι ο στόχος όλης αυτής της σειράς βίντεο είναι να γνωρίσουμε το AI, να γνωρίσουμε την τεχνητή νοημοσύνη, να καταλάβουμε τον τρόπο που τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης λειτουργούν και αμέσως μετά να τα χρησιμοποιήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο προς όφελός μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Σίγουρα όλοι μας έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές τον όρο νευρονικό δίκτυο. Περί τίνος πρόκειται όμως? Θα πρέπει να πούμε εξ αρχής ότι ουσιαστικά τα νευρονικά δίκτυα θέλουν να μιμηθούν τον τρόπο λειτουργίας του ανθρώπινου εγκεφάλου. Έχω την εντύπωση ότι ακούγεται έτσι πάρα πολύ ίσως βαρύγδουπο, είναι όμως μία προσπάθεια, μία τάση προς τα εκεί. Εννοείται πως δεν τα έχουμε καταφέρει σε πληρότητα κάτι τέτοιο. Εννοείται πως όσο εξελιγμένα εργαλεία και αν έχουμε, δεν μπορούμε να πλησιάσουμε καν τον τρόπο λειτουργίας του ανθρώπινου εγκεφάλου. Η βασική όμως ιδέα είναι αυτή που εφαρμόζεται και στα νευρονικά δίκτυα. Πρόκειται με άλλα λόγια για μια τεχνολογία μηχανικής μάθησης που βασίζεται στην ιδέα των νευρώνων του ανθρώπινου εγκεφάλου. Ένα νευρονικό δίκτυο αποτελείται από πολλούς διασυνδεδεμένους μεταξύ τους νευρώνες, ο καθένας εκ των οποίων εκτελεί μια απλή λειτουργία. Έχω την εντύπωση ότι ακριβώς σε αυτό το σημείο είναι ουσιαστικά και το σημείο που πρέπει να εστιάσουμε την προσοχή μας. Μέσα σε αυτή την παράγραφο ουσιαστικά αναφέραμε τις δύο βασικότερες έννοιες σχετικά με τα νευρονικά δίκτυα. Τα νευρονικά δίκτυα λοιπόν τι είναι? Μικρά κομμάτια τα οποία εκτελούν μια απλή λειτουργία το καθένα, τα οποία όμως συνδέονται με άλλα μικρά κομμάτια, φτιάχνουν μια ολότητα, συνεργάζονται, και αυτό έχω την εντύπωση, αυτή η λέξη είναι η σημαντικότερη, συνεργάζονται μεταξύ τους. Με τον τρόπο αυτό έχουν τη δυνατότητα να ξεπεράσουν την απλή λειτουργία που το καθένα εκτελεί και να μπορούν να εκτελέσουν πολύπλοκες διαδικασίες. Αυτοί οι νευρώνες λοιπόν μπορούν να συνδεθούν με διάφορους τρόπους μεταξύ τους, δημιουργώντας ένα δίκτυο που μπορεί το δίκτυο πια να εκτελεί πολύπλοκες εργασίες. Με άλλα λόγια, ο κάθε νευρώνας έχει συνδεθεί πια με τους υπόλοιπους, έχει δημιουργηθεί ένα δίκτυο το οποίο έχει ξεπεράσει τις δυνατότητες του κάθε νευρώνα κατά πολύ και μπορεί πια να εκτελεί πολύπλοκες εργασίες. Με τον τρόπο αυτό ένα σύνολο λοιπόν απλών ικανοτήτων συνδυάζεται και αποκτά δυνατότητα πολλαπλών απαιτητικών λειτουργιών. Βέβαια, για να εκπαιδευτεί ένα νευρονικό δίκτυο του παρέχεται ένα σύνολο δεδομένων εκπαίδευσης. Είναι και αυτό άλλο ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης. Η αποτελεσματικότητα της τεχνητής νοημοσύνης ουσιαστικά εξαρτάται ακριβώς από τη βάση δεδομένων που διαθέτει, από τη βάση δεδομένων πάνω στην οποία εκπαιδεύτηκε. Αυτό το σύνολο δεδομένων λοιπόν περιέχει παραδείγματα της εργασίας που πρέπει να εκτελέσει το δίκτυο. Παραδείγματος χάρη μπορούμε να πούμε ότι αν θέλουμε ένα δίκτυο να αναγνωρίζει πρόσωπα, θα πρέπει να δημιουργήσουμε μια βάση δεδομένων, ένα σύνολο δεδομένων εκπαίδευσης που θα περιέχει πάρα πολλές εικόνες με πρόσωπα. Το νευρονικό δίκτυο λοιπόν χρησιμοποιεί το σύνολο των δεδομένων εκπαίδευσης για να μάθει πώς να εκτελεί την εργασία. Και εδώ νομίζω ότι αναφέρουμε άλλη μια εξίσου σημαντική λέξη, τη λέξη μάθει.
Αυτό είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Αυτή είναι η δυνατότητα που τη διαφοροποιεί από τον απλό προγραμματισμό. Η τεχνητή νοημοσύνη έχει τη δυνατότητα να μαθαίνει και να παράγει όλο και πιο σωστά, όλο και πιο εστιασμένα αποτελέσματα. Μαθαίνει λοιπόν, μαθαίνουν τα νευρονικά δίκτυα να εκτελούν την εργασία κάθε φορά και καλύτερα. Αυτό γίνεται με τη δοκιμή διάφορων τιμών για τις συνδέσεις μεταξύ των νευρώνων, από τις οποίες κρατάμε εκείνες που οδηγούν στην αποδοτικότερη εκτέλεση της εργασίας. Τα νευρονικά λοιπόν δίκτυα είναι πράγματι εμπνευσμένα από τον τρόπο που λειτουργεί ο ανθρώπινος εγκέφαλος, γιατί όλο αυτό που περιγράψαμε μέχρι στιγμής ουσιαστικά αποτελεί και την περιγραφή του ανθρώπινου εγκεφάλου. Ο εγκέφαλος λοιπόν αποτελείται από δισεκατομμύρια νευρώνες, οι οποίοι είναι συνδεδεμένοι μεταξύ τους. Αυτοί οι νευρώνες συνεργάζονται για να λάβουν αποφάσεις, να μπορούν να μάθουν και φυσικά να θυμούνται. Τα νευρονικά δίκτυα μπορούν να εκπαιδευτούν για να εκτελούν εργασίες που είναι πολύ δύσκολο, πολλές φορές και τελείως αδύνατο, να προγραμματιστούν με παραδοσιακούς τρόπους. Διαδικασίες λοιπόν που εκτελούν τα νευρονικά δίκτυα πολλές φορές δεν μπορούμε να τις επιτύχουμε με τον απλό προγραμματισμό. Ένα νευρονικό δίκτυο, παραδείγματος χάρη, θα μπορούσε να εκπαιδευτεί να αναγνωρίζει πρόσωπα ακόμα και υπό δύσκολες συνθήκες, όπως με χαμηλό φωτισμό, με θολές εικόνες κτλ. Κάτι που δεν θα μπορούσαμε εύκολα να επιτύχουμε με τον παραδοσιακό προγραμματισμό που γνωρίζαμε. Τα νευρονικά δίκτυα είναι μια σχετικά νέα τεχνολογία, αλλά έχουν ήδη πάρα πολύ μεγάλη εφαρμογή. Μπορεί ουσιαστικά να αρχίσαμε να ακούμε τον όρο τώρα τελευταία. Τα νευρονικά όμως δίκτυα εφαρμόζονται εδώ και αρκετά χρόνια σε πάρα πολλές εφαρμογές. Μία από αυτές, ίσως ας πούμε έτσι και η πιο βαρύγδουπη ή η πιο εντυπωσιακή, είναι ότι νευρονικά δίκτυα χρησιμοποιούνται για την ανάπτυξη αυτόματων συστήματων οδήγησης, αυτόματων οχημάτων, για να μπορούν αυτά να κατευθύνονται ας πούμε μόνα τους, χωρίς να υπάρχει παρέμβαση ανθρώπου. Όπως και να έχει, θα μπορούσαμε να πούμε ότι τα νευρονικά δίκτυα λοιπόν μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε μια ποικιλία εργασιών, όπως αναγνώριση εικόνων, μετάφραση γλωσσών, αυτόματες εργασίες, ακόμα και δημιουργικές εργασίες τέχνης, όπως γράφουμε εδώ πέρα, σε παιχνίδια. Τα νευρονικά δίκτυα είναι μια ισχυρή δύναμη στην τεχνητή νοημοσύνη και φυσικά αναμένεται να συνεχιστούν και να αλλάξουν τον τρόπο με τον οποίο και ζούμε και εργαζόμαστε. Όπως και να έχει, θα μπορούσαμε να πούμε το εξής. Θα πρέπει να έχουμε το νευρονικό δίκτυο στο μυαλό μας ως την επιδίωξη να φτιάξουμε έναν ηλεκτρονικό εγκέφαλο. Πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος αυτός? Ουσιαστικά αυτός ο εγκέφαλος αποτελείται από πάρα πολλά μικρά κομμάτια. Ας αφήσουμε στην άκρη την εικόνα με τους νευρώνες και ίσως έχουμε στο μυαλό μας μία εικόνα με τουβλάκια Lego. Κάθε ένα τουβλάκι είναι ένας νευρώνας. Κάθε ένα τουβλάκι μπορεί να εκτελέσει μία απλή εργασία. Κουμπώνοντας μεταξύ τους πολλά τουβλάκια, έχοντας βέβαια αυτά τα τουβλάκια τη δυνατότητα να συνεργάζονται, όχι απλά να κουμπώνουν μεταξύ τους, αλλά να συνεργάζονται, να συνδέονται το ένα με το άλλο, κουμπώνοντας πολλά τουβλάκια, μπορώ να φτιάξω μια κατασκευή η οποία δεν θα εκτελεί απλά το άθροισμα των απλών εργασιών που εκτελεί το κάθε τουβλάκι, αλλά θα εκτελεί κάτι πολύ παραπάνω. Θα εκτελεί πολύ δυσκολότερες εργασίες από το απλό άθροισμα των δυνατοτήτων που δίνουν τα μικρά τουβλάκια ο κάθε νευρώνας. Αυτή είναι η βασική επιδίωξη, το να δημιουργήσω έναν ηλεκτρονικό εγκέφαλο ο οποίος θα μπορεί να κάνει πολύ πιο εξελιγμένα πράγματα από ό,τι μπορεί ένας νευρώνας και κυρίως θα μπορεί να μάθει και να θυμάται αυτά που έχει μάθει. Αυτά είναι τα νευρονικά δίκτυα. Πώς δουλεύουν τα νευρονικά δίκτυα? Τα νευρονικά δίκτυα εκπαιδεύονται, όπως και γενικά η τεχνητή νοημοσύνη, πάνω σε τεράστιες βάσεις δεδομένων και με βάση την εκπαίδευσή τους αυτή παράγουν και τα αποτελέσματα. Με άλλα λόγια, επαναλαμβάνουμε εδώ και είναι αυτό που ίσως θα πρέπει να θυμόμαστε για να καταλαβαίνουμε και τα όρια της τεχνητής νοημοσύνης, ότι η βάση εκπαίδευσης είναι αυτή που θα καθορίσει και την ποιότητα των αποτελεσμάτων που παράγει η τεχνητή νοημοσύνη.
Αυτά λοιπόν είναι τα νευρονικά δίκτυα. Αυτή είναι η τεχνητή νοημοσύνη που σχετίζεται με τα νευρονικά δίκτυα. Έχω την εντύπωση ότι γνωρίζοντας και κατανοώντας τον τρόπο λειτουργίας των νευρονικών δικτύων, κάναμε άλλο ένα βήμα προς την κατάκτηση της γνώσης του περί τίνος πρόκειται με το AI. Τι είναι το AI. Ας βάλουμε λοιπόν εδώ πάλι άλλη μία τελεία. Εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, πραγματικά κάντε μία εγγραφή στο κανάλι μας, γιατί θα ακολουθήσουν άλλα πολύ πιο ενδιαφέροντα βίντεο. Όπως και να έχει, στόχος μας είναι να κάνουμε την επιστήμη και την τεχνολογία πολύ πιο προσιτά σε όλους μας, να τις κατανοήσουμε και να μπορέσουμε να τις πλησιάσουμε, να τις γνωρίσουμε και να τις χρησιμοποιήσουμε προς όφελός μας. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση.